Κώστα! Έλα! Δεν τραβήξε ρε Κώστα! Το επίθετό του, το ξέρεις. Το επίθετό του. Πώς λέγεται? Δεν ξέρω. Το επίθετο μου να το ξέρω. Λέω ρε μαλάκα, εσύ που ξέρεις. Κάνε ρε μαλάκα τώρα. Τώρα με γρίλο, Πού να το πάει τώρα, γιατί δεν το τραβήξει? Γιατί θα φύγει τώρα που βάλαμε 1, 2, 3, 4, 5. Σκόνη, Μπράβο ρε Κώστα! Πάει ρε μαλάκα. Πού το διέλυσε. Για να μπορέσει να ξαφνιάσει έπρεπε να βγάλει τις βίδες από πάνω του. Πήγε. Πού δεν πάει. Φυσικά δεν μπορεί. Πάει. Μέχρι πότε να σου πω. Το γρίλο! Τώρα αν είχε άλλο.